Γεια σας! Κάνω αυτό το βίντεο για να δω ποιοι ξέρουν να μου απαντήσουν από που παίρνουμε αυτό εδώ το ωραίο κουτάκι. Ορίστε, υπάρχει σε κίτρινο, μην πέσει, και σε πορτοκαλί. Νομίζω πως πολλοί θα ξέρετε από τι τα παίρνουμε αυτά, αλλά έχω μια απορία ποιοι το ξέρουν αυτό. Νομίζω πως σχεδόν όλοι το ξέρουν, αλλά τέλος πάντων. Θα δούμε το άλλο. Το ανοίγω και μέσα να δείτε πως είναι. Εδώ. Ωραία. Θέλω να μου γράψετε κάτω στα comment από πού τα παίρνουμε αυτά. Και άμα γράψετε τα comment, κάντε ένα like να μας υποστηρίξετε. Και ναι, αυτά. Bye.